παιδιά, Βασίλης εδώ και σήμερα θα ανακοινώσουμε το διαγωνισμό για να ξαναβλέπετε κιόλας και θα κάνουμε μια εξερεύνηση στα Razer Synapse. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο. Ποιος συνέχισε? Όχι, λάθος. Έλα. Κολλείομαι. Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summits in your teeth? Out of some aces up your sleeve. Βασίλη, μη κολλείεσαι. Πάμε πέρα. Λοιπόν, και ανοίγησε. Όπα! Λοιπόν, και ανοίγησε αυτός εδώ, ο τυπάς. Αυτός εδώ, ο John Theodoris GR. Ήταν το Razer USB, θα του τα στείλω, ξέρω ποιο παιδί είναι. Τα στείλω και μπράβο του που νίκησε. Λοιπόν, δεν έχω τίποτα άλλο. Αυτός εδώ πήγε να νικήσει, αλλά μου στείλε 18. Μου στείλε πάρα πολλά πράγματα, ρε παιδιά. Μου στείλε και προσωπικά μηνύματα, με μόρφη φοβό κτλ. Μου στείλε και άλλο και άτομα. Και αυτό που μου έχει γράψει 2 ακουστικά και είπα μια φορά γίνεται αυτό και μου γράφει 2 ακουστικά, γι' αυτό νίκησε ο John Theodoris, να νίκα για αυτός που δεν έχω τίποτα άλλο γι' αυτό. Τώρα πάμε στο άλλο που θέλουμε να είμαστε, να βλέπετε εδώ Razer USB, εύκολα να το κατεβάσετε. Εδώ πέρα είναι το Razer Kraken USB, να κάνει σε δικά σου 7,1 στο system, πάω να το κάνουμε. Λοιπόν, εύκολο, εγώ τώρα το έχω κάνει, δεν θέλω να το κάνουμε, εδώ πέρα. Back. Εδώ πέρα είναι, δεν είχε τίποτα από αυτά. Είχε μόνο το volume, το bass boost είναι πολύ καλό, βασικά όλα τα άντυξε, το μικρό εδώ πέρα το ρυθμίζεις, mixer εδώ πέρα ανεβάζεις και κατεβάζεις. Εδώ πέρα, λοιπόν αυτό είναι λίγο περίεργο. Με πόσα decibel νομίζω φτιάχνει, εδώ πέρα έχει παράδειγμα για μουσική, αυτό είναι κυρίως για μουσική. Δεν είναι για game τώρα αυτό το σύστημα, το Echo. Λοιπόν, εδώ πέρα διαλέγετε ποια μουσική θα ακούσετε, για παράδειγμα rock, και το ρυθμίσει αυτόματα. Μπορείτε να το ρυθμίσετε και εσείς μόνοι σας, αλλά καλύτερα να το ρυθμίσει μόνο το ακουστικό. Λοιπόν, γιατί κάνει πάρα πολύ καλά ακουστικά, θα κάνω review, θα κάνω και unboxing. Από τίποτα άλλο. Γεια σας!